Θα μαζέψεις στεφαρίκια, παιδιά, της εμπιστοσύνης σου. Μαύρο, ποινικό μητρό, όλα. Μανούλη. Ορίστε. Μανούλη. Ορίστε. Πού το βρήκε το καρέ? Μήπως είναι του Μπλουφάς? Αγόρα ρε. Χέλη. Τι θα αρκάσει κι αυτός? Στον ύπνο της με βλέπετε. $10,000. Μέσα. Μέσα. Μέσα, έτσι. Ρέστα, κύριε. Ρε Φιφί. Τι είναι Φιφί ρε? Και από πού θα μπουκάρουμε? Από την πόρτα. Συγγνώμη δάσκαλε, δεν κατάλαβα. Πόρτα! Πόρτα. Κλειστή είναι. Δεν με προσέχεις. Είσαι απογοητευτικός. Ωραία μου λες, εσύ με ξέρεις. Ναι, όχι. Πού είναι? Λοιπόν, δεν μου πέτρε. Εντάξει, εγώ τι θα κάνω? Το σκιάχτρο. Θα μπει στην τράπεζα, θα σε δούνε, θα τρομάξουν και θα κλέψουμε τη σκία. Α, πολύ ωραία. Μα τι βλάκας είσαι. Η χοντρή. Έρχεται η χοντρή. Χοντρή καήκαμε. Ναι, παρακαλώ. Άμα μη εδώ, καλά, ό,τι πεις. Είναι εκεί ο Λαχτάρας. Ο Λαχτάρας. Ο Νίκος ο Λαχτάρας. Και εκεί δια της κουμπάρας. Όχι, στον κουφό έπεσε. Δεν μπορώ να φωνάξω. Λέγοντας, είναι εκεί ο Νίκος, το κοράκι. Ο Νίκος το κοράκι. Ποιο Νίκη το κοράκι? Όχι, τι κάνει ο μα... Σε ζητάνε. Γνωριζόμαστε από το στρατό, κύριε. Ναι. Δεν είναι εδώ, ποιος τον θέλει? Λεωνίδας, φίλης μου. Ποιος Λεωνίδας? Της Σπάρτης. Της Σπάρτης. Ο ψηλός, ξέρετε. Που είχε σκαρφαλώσει πάνω του στο δωμάτιο. Που είχε σκαρφαλώσει πάνω στο... Όχι, εσείς, μια γάτα με με ενοχλήσει να κρούσει. Τι για να πάω, δεν πάω πάμε σε ένα μπροστά. Γιατί? Με τρομάζεις. Τι κάνω? Με ταράζεις. Αγόρα ρε. Ακούω και τρεις στο σπίτι, έρχεται η χοντρία, δεν έχει τη σκάλα. Λούκα, θέλω να σου μιλήσω. Μια στιγμή να τακτοποιήσω το χρήμα. Ρε εσύ, τι είναι αυτά εδώ? Να πηγαίνουμε, ευχαριστώ. Ρε εσύ, τι θέλουν αυτά τα χαρτιά κάτω? Και θα κουνήθηκε το τραπέζι και πέσανε. Ήρθε η ώρα να εργαστείς, παιδί. Αυτή έτσι και την πετάξει στον μπαλκόνι θα κοιμηθεί στο πεζοδρόμιο. Τούφας. Για αντίσταση. Ο Μπλόκος θα έχει μαύρη ζώνη. Όχι κόκκινες τυράννουδες. Μανάρι, φίδι, χέλη μου. Φάε, γουργουρίζει κοιλιάς. Μπούρας Βασίλης. Ωραίος. Τι κάνει αυτός? Πού είναι τώρα? Φυλακή. Πότε βγαίνει? Σε καμιά 10 χρόνια. Εντάξει, αγόρα ρε. Ναι, εντάξει. Δάσκαλε, εδώ σπίτι μου. Σπίτι μου είναι καλύτερα, Την ξέρεις διεύθυνση? Αν την ξέρει η Λιάννα. Την ξέρει η Λιάννα. Όχι, τώρα θα σε κλείσω, δάσκαλε, γιατί η χοντρή τρίζει το σπίτι. Τρίζει το χοντρό, Ναι, για... Μπρος. Τι αρωτόπλωσε. Το ξέρεις ότι μου τη δίνεις? Σας την δίνω. Κοίτα, δείξου η γυναίκα. Καλά. Πάω κάτω και σε περιμένω. Μόλις πας και θα δαμώσεις, έλα. Καήκατε, κυρίες μου. Περίφημα. Το δικό μου παπλώμα είναι για 2 άτομα. Δύο δεν είναι αυτή τι με θέλει εμένα. Από το πρωί έχω πάρει 3 φορές τηλέφωνο, μαντάμ. Δεν ξέρετε που στα κομμάτια βρίσκεται. Αλλά από πού θα βγούμε στην τράπεζα? Από την πόρτα. Από την κεντρική? Ναι. Νύχτα? Ναι. Μεσημέρι? Μπράβο. Ναι. Πότε? Α, ωραία. Τι ώρα? 9, ωραία. Πού? Γιατί λέω διπλά, με τραβάει αυτός κάτσετος. Σιγά φτάνει, θα το σκάσεις. Τι? Θα το σπάσεις. Αυτό είναι σκάνδαλα. Κουμπλά. Σου φέρα να πας. Σε λυπάμαι κακομοίρη γι' αυτό. Να μάθεις ποια σ' αγαπάει και σε φροντίζει. Για να είσαι ευγνώμονας. Ναι. Πού, αύριο στο σπίτι σου το βράδυ? Ναι, ξέρω πώς θα το ξέρω. Τι να το περιστερώνει.
φάει. Να, θα κάτσω να σου κάνω παρέα. Το Μάρκο θέλει. Και ο Μάρκο, στο Μπότσαρη. Σχολή καράτε δεν είναι και τη Σμύρνη. Τι είναι, σχολή τυφλών. Μήπως είναι τυφλών που παίρνουν του καράτε. Το κλείσε. Ποιος είναι? Ο ψηλός. Έλα, ψηλέ, τι έγινε? Τους μάζεψες? Ναι, δάσκαλε, εντάξει, όλοι του κολεγίου. Καταπληκτικά παιδιά, από 3 χρόνια ο καθένας. Το κοράκι, πού το? Εδώ ρε, πού κοιτάτε εδώ? Κλέβει. Όχι ρε, δανείζεται. Λούκας, καλός. Τι κάνει αυτός? Ζωγραφός, σαν το παίκτης. Και τι θα κάνει, θα μας ρίξει τα χαρτιά? Ο Ρόκας, ο Έλληνος, σπεσιαλίστας. Πού είναι αυτός? Πέθανε πέρσι. Κανένα ζωντανό δεν ξέρεις? Άσε με να παίξω κι εγώ λίγο. Μίκη! Αγόρα, ρε. Μην παίζετε με το πόνο μου. Πού είναι? Δώσ' μου τα κάλια. Σκασμό! Τράπεζα. Τι θα χτυπήσουμε τράπεζα? Ναι. Τρελίστε, θα μας κρεμάσουν. Που δεν φόβος, έχει και χαρτούρα. Αυτός τι θα κάνει το υπόθετο? Κάνε έτσι και μίλα καλύτερα, ρε. Γιατί? Γιατί? Πες του. Τι να του πω. Πού θα είναι για αύριο το βράδυ. Περίμενε. Το σπίτι μου το ξέρεις, εκεί θα γίνει συνάντηση. Περίμενε. Θα ξανάρθω. Σου γίνει συνήθεια, Λοιπόν, το σπίτι μου το ξέρεις, Ναι, ρε, το ξέρω. Περίμενε. Τώρα που θα ξανάρθει, πες του την ώρα. Στις 9 το βράδυ, έτσι. Πού το λέτε, αυτός είναι άλλος.